Έχουμε ένα Suzuki Swift και έχουμε τοποθετήσει σύστημα συναγερμού και εντοπισμού. Λαμβάνουμε ειδοποίηση στο κινητό μας για οποιαδήποτε παραβίαση γίνει. Εάν ανοίξει κάποια από τις 4 πόρτες, εάν χτυπηθεί το αυτοκίνητο περιμετρικά από κραδασμό, εάν γυρίσει το κλειδί στη θέση on, και μπορούμε επίσης να απενεργοποιήσουμε και τον κινητήρα μέσω μηνύματος. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Κλειδώνουμε το αυτοκίνητο και ενεργοποιούμε και το σύστημά μας. Θα χτυπήσουμε εδώ στο ταμπλό να δούμε τον κραδασμό. Αφοπλίζουμε, οπλίζουμε πάλι. Τώρα θα ανοίξουμε την πόρτα και θα γυρίσουμε και το κλειδί στη θέση on, όπως γίνεται σε κάποια παραβίαση. Γυρίζουμε και το κλειδί στη θέση on. Αφοπλίζουμε και πάμε να δούμε τα μηνύματα που έχουμε λάβει. Λοιπόν, έχουμε λάβει κατά σειρά sensor alarm, είναι ο αισθητήρας του κραδασμού, είναι η στιγμή που χτυπήσαμε εδώ πάνω το ταμπλό μας. Μετά, door alarm είναι όταν ανοίξαμε την πόρτα και ACC alarm όταν γυρίσαμε το κλειδί στη θέση on. Σε κάθε μήνυμα έχουμε γεωγραφικό πλάτος και μήκος, ταχύτητα 0,08 χιλιόμετρα, δηλαδή ακίνητο το αυτοκίνητο, ημερομηνία, πρώτα η χρονιά, 2020, 8ος μήνας, 25 του μήνα, 14 και 10 η ώρα και link Google Maps με τοποθεσία σε κάθε μήνυμα. Ανοίγουμε και το link και μας δείχνει πού είμαστε. Μας δείχνει ακριβώς Ανδριανοπόλεως και Κωνσταντινούπολεως γωνία. Η κόκκινη κουκίδα είναι το στίγμα του αυτοκινήτου. Μας δείχνει και πάνω στο κατάστημα. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε μπρος το αυτοκίνητο και θα στείλουμε μήνυμα να κάνουμε διακοπή του κινητήρα. Αυτό είναι το μήνυμα. Αλλάζει ο κωδικός αυτός, έχουμε πει, είναι κωδικός demo. Στέλνουμε το stop και περιμένουμε. Βλέπουμε έσβηστο αυτοκίνητο. Ήρθε και η επιβεβαίωση ότι είναι επιτυχής η διακοπή. Μιζάρουμε και δεν παίρνει μπροστά. Τώρα θα στείλουμε μήνυμα για επανενεργοποίηση του κινητήρα. Αυτό είναι το μήνυμα, το στέλνουμε, βλέπουμε επανήλθε, άνοιξε αυτοκίνητο, ήρθε και η επιβεβαίωση, βάζουμε μπρος και δουλεύουν όλα κανονικά, δεν έχουμε check engine και προβλήματα, αυτά.